Κύριε Λάτσιερ, παρακαλώ. Κύριε Λάτσιερ, Γιάννη. Ο κύριος Γιάννης Λάτσιος. Ωραία, πάμε στον κύριο Λάτσιο. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Λάτσιο. Περιμένετε, Ζέτα, μας περιμένετε. Θα το δείτε. Λέω να μην σας πιέσω άλλο. Πιέστε μας. Όχι, όχι. Προς Θεού. Σας καταπιέζω. Παρόλα αυτά, δεν με καταπιέζετε καθόλου. Θα έλεγα ότι μ' αρέσει κιόλας. Όποιος αγαπάει παιδεύει, Ζέτα μου. Έτσι. Και θέλω να περάσω εδώ. Ξαναλέω, όχι στον κριτή, αλλά στο διευθυντή προγράμματος του Αντένα, στον κύριο Λάτσιο. Θα ήθελα όμως να απαντήσει ο Γιάννης στην ερώτηση του Μιχάλη. Με συγχωρείτε κιόλας. Όλοι μου έλεγαν, μα γιατί τόσο αυστηρός πια αυτός ο κύριος Λάτσιος. Δεν ξέρω, θέλετε να απαντήσετε κάτι στον κόσμο. Δεν πιστεύω ότι είμαι αυστηρός, το έχεις κάνει μεγάλο θέμα. Εγώ το έχω κάνει μεγάλο θέμα, μάλιστα, γιατί εγώ κρίνω φυσικά. Πήγατε με λίγο χαμόγελο, καλέ. Τι θες να δούμε λίγο χαμόγελο. Θα ξεκινήσω με τον Γιάννη, παρακαλώ. Ναι. Ανησυχώ, έχω γίνει πολύ καλός. Αλλά πραγματικά, έχω αρχίσει να ανησυχώ κι εγώ πια. Όχι, απλώς είναι λίγο μίλητο σήμερα. Μας λέει λίγα και καλά, οπότε προσπαθώ να καταλάβω τι νιώθει. Κύριε Λάτσιο, το είδατε, το βλέπω αυτό. Συγγνώμη, δεν άκουγα. Για να δούμε τι έχει να μας πει και η Επιτροπή. Γιάννη, ξεκινάμε από εσένα. Κοιτάξτε να δείτε. Μου μιλάτε στο βοηθητικό ξαφνικά. Όχι, κοιτάξτε. Γιάννη, σε βλέπω λίγο σκεπτικό. Η πλάκα είναι ότι εγώ που δεν τα καταφέρνω, μάλλον έχω βάλει τα περισσότερα δεκάρια. Ναι, αυτό σας το αναγνωρίζω. Είναι αλήθεια. Είναι η πίεση δικιά σου. Προφανώς. Γιάννη.